Συνεχίζουμε με παιδική διατροφή, παρέα με τη Χριστίνα και το Aqua Carpatica. Και πριν ξεκινήσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Κάπου κάτω-κάτω δεξιά υπάρχει και ένα καμπανάκι. Πατήστε το και αυτό για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Για περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες για την αναλυτική συνταγή με τα γραμμάρια, τη διαδικασία και φυσικά το διατροφικό πίνακα, μπείτε στο site μου www.spanosioannidis.com. Λοιπόν, Χριστίνα, σήμερα έχω σκεφτεί να κάνουμε 2 συνταγές με ψάρι και να ενσωματώσουμε και τα λαχανικά μέσα. Η μία είναι αρκετά απλή και η άλλη είναι έτσι λίγο πιο έξυπνη, θα έλεγα. Αλλά πριν μιλήσουμε για το ψάρι, θέλω να σε ρωτήσω κάτι που το έχω πραγματικά απορία. Το νερό, πότε το πίνει το παιδί? Ξεκινάμε από τους 6 μήνες να προσφέρουμε σε ανοιχτό ποτηράκι, είτε με καλαμάκι, ιδανικά όμως σε ανοιχτό ποτηράκι, βάζουμε μικρή ποσότητα να αρχίσει σιγά σιγά το μωρό να εξοικειώνεται. Άσε λίγο, βολικό το ποτηράκι. Λοιπόν, ξαναβάζω. Μπορούμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά με το ποτήρι, μετά να πάμε σε αυτό εδώ. Όχι, μπορούμε και παράλληλα. Απλά λέμε παράλληλα. ότι ιδανικό είναι το ποτηράκι με το ανοιχτό στόμιο. Σε μπιμπερό δεν μπορούμε να βάλουμε νερό? Όχι. Γιατί? Το μπιμπερό είναι αμιγώς για το γάλα. Μπερδεύει το μωρό? Ναι, και καλό θα είναι να σταματήσει η χρήση του μπιμπερό περίπου στους 12 μήνες. Το φυσικό μεταλλικό νερό Aqua Carpatica έχει 3 μοναδικά χαρακτηριστικά που το κάνουν ιδανικό για την προετοιμασία βρεφικού γάλακτος και την παρασκευή βρεφικών τροφών. Πρώτον, σχεδόν μηδενικά επίπεδα νητρικών. Τα νητρικά είναι ισχυρά οξυδωτικά, εξαιρετικά επιβλαβή για τα βρέφη και τα μικρά παιδιά. Δεύτερον, πολύ χαμηλά επίπεδα νατρίου, κάτι που βοηθά να μην επιβαρύνεται η νεφρική λειτουργία. Και τρίτον, χαμηλή περιεκτικότητα σε μεταλλικά άλατα. Κάτι που το κάνει απόλυτα κατάλληλο για τις τρυφερές ηλικίες. Πάμε στη συνταγή. Λοιπόν, έχουμε λαχανικά. Νομίζω ότι μπρόκολο, καρότο και πατάτα είναι λαχανικά που μπορούμε να βρούμε αφενός πάρα πολύ εύκολα και αφετέρου είναι σχεδόν όλο το χρόνο. Λοιπόν, ψάρι. Θα πρέπει να προσέξουμε, γενικότερα επειδή μιλάμε και για παιδιά, ότι δεν πρέπει να έχει μέσα κόκαλα. Τα κόκαλα βρίσκονται συνήθως σε αυτό εδώ το σημείο. Όλα τα κόκαλα βρίσκονται σε αυτή εδώ την γραμμή που χωρίζει τα 2 φιλέτα. Λείπει ο κοντιζάς από εδώ. Ναι, η αλήθεια λείπει. Είναι πάρα πολύ απλό. Θα κάνουμε ψάρι και λαχανικά στον ατμό. Οκ. Ξεκινάμε να καθαρίσουμε τα λαχανικά. Με το πίλερ πάντα. Βγάζουμε το φλούδι από το καρότο. Καθαρίζουμε και την πατάτα. Και πάμε να κόψουμε και το μπρόκολο. Αυτό το κοτσάνι στο μπρόκολο μπορούμε να το κόψουμε, μπορούμε να το αξιοποιήσουμε, αλλά θα πρέπει να το καθαρίσουμε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, να κόψουμε κατά αυτόν τον τρόπο μέχρι να φανεί το λευκό. Είναι λίγο πιο σκληρό, αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμο. Θυμάσαι τι σου είχα πει για το μάγκο? Ναι. Αν μπει στον ατμό, αυτό εδώ αποτελεί το τέλειο μαστικό. Κόβουμε κατά αυτόν τον τρόπο το μπρόκολο, δηλαδή έτσι μπουκετάκια. Και το καρότο. Σε τέταρτα. Θα δείξω τώρα ένα κόλπο πώς να τα βράσουμε στον ατμό. Πάμε να βάλουμε και στις 2 περιπτώσεις το νερό μας. Βάζουμε σε ένα μικρό κατσαρολάκι, σε μια σίτα που όλοι έχουμε στο σπίτι. Βάζουμε μέσα τα λαχανικά, γεμίζουμε το νερό μας, όχι μέχρι πάνω, αλλά μέχρι το σημείο που τελειώνει η σίτα. Βάζουμε ό,τι λαχανικό μέσα θέλουμε. Εδώ πρέπει να εφάπτεται, οπότε μπορούμε να κλείσουμε με ένα αλουμινόχαρτο. Και βάζουμε και από πάνω το καπάκι με μεγαλύτερη ασφάλεια. Λοιπόν, το ίδιο θα κάνουμε και με το ψάρι. Αλλά το ψάρι υπάρχει περίπτωση να μας κολλήσει πάνω στη σίτα. Για να το αποφύγουμε αυτό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα μικρό κομμάτι από λαδόκολλα. Κατά αυτόν τον τρόπο. Πάντα αφήνουμε λίγο κενό για να φεύγει ο ατμός. Σε περίπτωση που εμείς δεν το έχουμε φιλετάρει και το έχουμε σε αυτή τη μορφή, το βάζουμε με την. Θα πρέπει να διαλέξουμε μια μεγαλύτερη κατσαρόλα, σίγουρα.
Απλά πρέπει να είναι κάτι λίγο μεγαλύτερο όσο είναι το ψάρι για να μας χωρέσει μέσα. Και καπακώνουμε εδώ. Εδώ έχει κάτσει μια χαρά. Και πάμε να το βράσουμε. Ανάβουμε σε full ένταση. Και πάμε λοιπόν να κάνουμε και την προετοιμασία για την επόμενη συνταγή. Μπλιγούρι. Σ' αρέσει αυτό το υλικό? Φυσικά. Και εμένα τρελαίνομαι και νομίζω ότι στα παιδιά αρέσει. Πάρα πολύ. Η Ερμίνα τρώει τα μπουλέ έτσι. Να πούμε εδώ ότι είναι βασικό συστατικό εισαγωγής κατά τους πρώτους μήνες, καθώς η γλουτένη, όπως μας λέει και η παιδίατρος στην ομάδα, αν εισαχθεί έγκαιρα, έχουμε πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα αποφυγής της κοιλιοκάκης. Εδώ τώρα θα βάλουμε απλά το νερό και θα βράσουμε και το μπλιγούρι παράλληλα. Οπότε όταν θα είναι αυτά έτοιμα, θα έχουμε έτοιμο και το μπλιγούρι μας. Η αναλογία νερού, μπλιγούρι. Λοιπόν, είναι 1/2 συνήθως. Εγώ το ξεκινάω με κρύο νερό, βράζει, απλά θέλει λίγο ανακάτεμα και μόλις βράσει και απορροφή στο νερό, σβήνουμε εντελώς το μάτι, καπακώνουμε και το αφήσουμε λίγο να πάρει τη θερμοκρασία του και να τραβήξει ό,τι υγρασία έχει μέσα η κατσαρόλα. Για να δούμε λοιπόν το ψάρι. Μυρίζει υπέροχα και έχει λιώσει, άμα το δεις. Δηλαδή είναι ήδη έτοιμο. Περιμένουμε μόνο λίγο ακόμα τα λαχανικά, κάνει ένα τεταρτάκι και το μπλιγούρι ήδη έχει βράσει. Μόλις βράζει το μπλιγούρι το σουρώνουμε. Αν το κάνουμε όπως το κάνουμε τώρα 1/2, είναι μετρημένο το νερό, οπότε δεν χρειάζεται να σουρώσει τίποτα. Ο άλλος ο τρόπος είναι να βράσουμε μπόλικο νερό, να βάλουμε μέσα το μπλιγούρι, να βράσει και μετά μόλις δούμε ότι έχει μαλακώσει όλοι οι κόκκι του, ότι έχουν γίνει, τότε το σουρώνουμε και το κάνουμε, ας το πούμε, ταμπουλέ. Ναι, όπως ταμπουλέ. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το μπλιγούρι ως συνοδευτικό για το ψάρι και για τα λαχανικά στον ατμό, αλλά ό,τι μας περισσέψει από όλα αυτά και δεν το φάει το παιδί μας, μπορούμε να το μετατρέψουμε σε κεφτεδάκια. Πάλι και αυτό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κατάψυξη, να το Εννοείται, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε κατάψυξη, να τα προετοιμάσουμε, να τα παγώσουμε και να τα ζεστάνουμε όταν θα τα χρειαστούμε. Ναι. Τώρα σβήνουμε το μπλιγούρι και απλά καπακώνουμε μέχρι να τραβήξει όλο τον ατμό που υπάρχει μέσα στη κατσαρόλα. Για το μπλιγούρι βάζουμε σε αναλογία 1/2 μπλιγούρι και άκουα καρπάτικα και βράζουμε μέχρι να απορροφηθεί όλη η υγρασία. Σκεπάζουμε και αφήνουμε για μερικά λεπτά. Έχουν μαλακώσει όλα, έχουν γίνει και έχουμε και το μπλιγούρι που και αυτό έχει γίνει ακριβώς, δεν χρειάστηκε ούτε να το σουρώσουμε ούτε τίποτα. Πώς το σερβίρουμε αυτό, μπορούμε να το κόψουμε ή να το αφήσουμε ολόκληρο φιλέτο? Μπορούμε να το αφήσουμε και ολόκληρο και σιγά σιγά με το πυρουνάκι, παιδάκι να το τρώει, να το κόβει, να εξοικειωθεί λίγο με τα σκεύη αν δεν έχει εξοικειωθεί. Βάζουμε λίγο πατάτα. Είδες, έχει μαλακώσει. Πιάσε να δεις ένα κομμάτι, σπάς το αν θέλεις. Δεν θα καείς. Είδες. Ναι. Έχει γίνει τέλεια. Πάλι εδώ να πούμε αντί για αλάτι μπορούμε διατροφική μαγιά. Τέλεια. Λεμονάκι. Ψάρι και λαχανικά στον ατμό. Κόβουμε τα λαχανικά σε μικρά κομμάτια και το μπρόκολο σε μπουκετάκια. Τα βάζουμε σε μία σίτα και τη σίτα μέσα σε μία ανάλογη κατσαρόλα με λίγο άκουα καρπάτικα. Σκεπάζουμε και βράζουμε στον ατμό για 10 με 15 λεπτά. Τοποθετούμε το φιλέτο ψαριού μέσα σε μία σίτα, πάνω σε μία λαδόκολλα. Σκεπάζουμε και βράζουμε στον ατμό για 5 με 8 λεπτά. Πάμε τώρα να μετατρέψουμε αυτά που μας έχουν μείνει σε κεφτεδάκια. Θα πάρουμε το ψάρι, θα πάρουμε τα λαχανικά. Πολύ συχνά οι μαμάδες ρωτάνε τι μπορεί να αποτελεί σνακ. Ένα κριτσίνι από μπρόκολο είναι κριτσίνι, δεν είναι μπρόκολο στα μάτια ενός παιδιού και παρέχει πάρα πολύ ωραίο διατροφικό σνακ, το οποίο δεν θα κόψει και την όρεξη, δεν θα προκαλέσει κορεσμό. Ψιλοκόβουμε και το ψάρι. Πάμε και ελέγχουμε και εμείς με τα χέρια μας για να δούμε μήπως και κάτι. Πριν προσφέρουμε το ψάρι, το διπλοτσεκάρουμε. Επίσης, υποσχέθηκα να βάλουμε γεύση. Παίρνουμε λίγο μάραθο. Ο μάραθος μοιάζει πολύ με τον άνηθο, αλλά έχει έτσι μια πολύ πιο ευχάριστη πιο γλυκό, γεύση. Πιο γλυκό, πιο ήπιο. Δεν είναι τόσο επιθετικό όπως ο άνηθος. Ψιλοκόβουμε με το μαχαίρι. Πω, θα είναι τέλειο. Βάζουμε και λίγο λεμόνι μέσα έτσι για τη γεύση. Πώς έχουμε να μην έχει κανένα κουκουτσάκι. Λίγο ελαιόλαδο και είπες ότι μπορούμε να βάλουμε και πιπέρι, έτσι. Ναι, εννοείται. Τέλεια. Και αλάτι. Τώρα πια στη φάση αυτή μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Και βάζουμε και λίγο αλάτι.
Ανακατεύουμε πολύ καλά. Το λιώνουμε όσο μπορούμε μέσα στο μπολ. Βλέπεις που αρχίζει και κολλάει. Αυτό είναι καλό σημάδι. Οπότε είναι λίγο περιττό το να βάλουμε αυγό. Αυτή τη στιγμή βλέπεις ότι ήδη κόλλησε το κουτάλι. Τώρα βάζουμε μια αναλογία περίπου το 1/5 σε ποσότητα Από αυτό που έχουμε βράσει. από αυτό που έχουμε βράσει, το γλυγουράκι. Ανακατεύουμε. Θα μπορούσε να γίνει και χωρίς πληγούρι. Μήπως βάζαμε ρύζι μέσα. Ή κοινόα. Η κοινόα, πολύ ωραία. Φαγόπυρο επίσης. Το φαγόπυρο βέβαια δεν έχει και γλουτένι. Είναι από τα υλικά τα οποία είναι έτσι. Τα προτιμούν αρκετά πολύ. safe. Ναι, πολλοί μαμάδες. Το πλάθουμε. Κάνουμε έτσι μικρά κεφτεδάκια. Α, και τι όμορφο. Ό,τι καλύτερο. Το θέμα είναι, πιστεύω, να τραβήξει την προσοχή και να αρέσει στο μάτι στο παιδί. Μα δεν είναι πολύ όμορφο. Έτσι είναι πολύ cute, είναι πολύ χαρούμενο, πολύ funky. Και εδώ τώρα είναι όλα ψημένα, οπότε θα Είναι όλα πάλι ψημένα και έτσι θα 5-10 μπορούσε, λεπτά. πιστεύω, ίσως να το ζεστάνουμε, αλλά και λίγο να το βάλουμε στο φούρνο, ίσα-ίσα, να πάρει μια θερμοκρασία. Είναι η τέλεια λύση και για να φάει ένα παιδάκι που δεν τρώει ψάρι, αλλά και για εμάς. Εγώ το έτσι. Για να είμαι ειλικρινής, αυτή την ιδέα μου την έχει δώσει η αδελφή μου, η οποία βέβαια ο νηψιός μου αυτή τη στιγμή είναι 7 χρονών, αλλά είναι δύσκολο παιδί στο φαγητό. Οπότε η αδελφή μου έχει βρει τρόπους να του κάνει πράγματα που πρέπει να τρώει. Ναι, να μην τρώω ψαροκροκέτες. Τα κεφτεδάκια από το ψάρι είναι έτοιμα, πάω να τα φέρω. Απλά ρόδισαν λίγο. Λίγο ρόδισαν και τα έχουν γίνει και πολύ έτσι πιο νόστιμα. Σε περίπτωση που το παιδί δεν τα φάει αυτά όλα στο σπίτι και θέλουμε να τα πάρουμε έξω, άμα τα τυλίξουμε έτσι σε ένα αλουμινόχαρτο αυτό και τα σε ένα σακουλάκι μέσα. Σου έχω πρακτική, ωραία λύση, θερμό, το οποίο έχει μέσα 2 δοχεία. Αχα. Διαχωρίζεις το ένα γεύμα με το άλλο και το κρατάς στη θερμοκρασία που θέλεις. Σε αυτό να βάλουμε τα κεφτεδάκια. Να βάλουμε στα ίδια και το ψάρι μέσα. Ό,τι θέλεις. Ένα γεύμα είναι αυτό, Ένα γεύμα είναι άλλο είναι αυτό, πάει. Και εσύ θα φας κανένα στο δρόμο. Οπότε να κόψουμε και εδώ το μισό του ψαράκι. Κλείνουμε. 1, Safe. 2, 2. 3, το παίρνεις μαζί σου. Γεια σας. Για τα κεφτεδάκια ψαριού. Ψιλοκόβουμε όλα τα λαχανικά και το ψάρι. Προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο και χυμό λεμόνι, ελάχιστο αλάτι και ψιλοκομμένο μάραθο. Προσθέτουμε το πληγούρι και ανακατεύουμε καλά. Πλάθουμε σε κεφτεδάκια, τα τοποθετούμε σε ένα ταψί και τα ψήνουμε στο φούρνο στους 200 βαθμούς για 8 με 10 λεπτά. Λοιπόν, αυτή ήταν η συνταγή μας. Μάλλον θα πρέπει να κλείσουμε λίγο γρήγορα, γιατί κλαίω μικρός. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια.